Να υποδεχτούμε όλοι μαζί την κυρία Καλλιόρη Μάση. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ας πάμε μια μικρή βόλτα εδώ πιο πέρα. Στην αρχαία αγορά. Είναι 50 μετά Χριστόν. Βρισκόμαστε στην πολιτιστική πρωτεύουσα του κόσμου, την Αθήνα. Είναι μια πόλη γεμάτη με ανοιχτό διάλογο για τις πολλές φιλοσοφικές, θρησκευτικές και επιστημονικές ιδέες του κυκλοφορούν. Από το λιμάνι του Πειραιά μέχρι τον Παρθενώνα, ο δρόμος είναι γεμάτος με αγάλματα και σημάδια της παγανιστικής λατρείας και της λατρείας του αυτοκράτορα. Είναι αδύνατον για οποιονδήποτε επισκέπτη να μην εντυπωσιαστεί από τα πολλά είδωλα που έχουν κατασκευαστεί και τοποθετηθεί σε όλη την πόλη. Ένας επισκέπτης στην Αθήνα την εποχή εκείνη ήταν και ο Απόστολος Παύλος. Αφού έφτασε στο λιμάνι του Πειραιά, ο Παύλος βρήκε το δρόμο για την καρδιά της πόλης. Στο δρόμο πέρασε τον τόπο των Στοικών και των Επικουρίων, μια ακόμη απόδειξη αυτής της φιλοσοφικά σκεπτόμενης πόλης. Μόλις έφτασε στην αγορά, βρέθηκε ανάμεσα σε ακόμη περισσότερους ναούς και βωμούς για τους πολλούς θεούς. Ο Παύλος ταράχτηκε από τον προφανή ηλισμό και παγανισμό. Αυτό το ξέρουμε από την λεπτομερή αναφορά της επίσκεψής του στην Αθήνα που βλέπουμε στις πράξεις των Αποστόλων στην Αγία Γραφή. Και έτσι, μέσα σε αυτή την ατμοσφαίρα, ήθελε να μοιραστεί την πιο μοναδική και βαθιά ιδέα με τους ανθρώπους αυτής της πόλης. Άρχισε να μιλά για την διδασκαλία του Ιησού Χριστού και την θεραπευτική δύναμη του Θεού. Αυτό είναι που ακολούθησε και ο ίδιος από τη στιγμή που πίστεψε στον χριστιανισμό. Κήρυξε για τον Ιησού και την Ανάσταση στους Εβραίους στις συναγωγές και στους φιλοσόφους στην αγορά. Και όταν οδηγήθηκε στο Συμβούλιο του Αριουπάγου, πρόσφερε τι επρόκειτο να γίνει μία από τις πιο διάσημες ομιλίες του. Το βαθύ και τολμηρό μήνυμά του φτάνει σε εμάς εδώ σήμερα. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μερικά κομμάτια από την ομιλία του, επειδή όπως ακριβώς και οι αρχαίοι Αθηναίοι, βλέπουμε σήμερα να κυκλοφορούν γύρω μας πολλές διαφορετικές ιδέες για το Θεό και τη φύση του ανθρώπου και του σύμπαντος. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό που μοιράστηκε με τους άλλους, δηλαδή τη ζωή και τις διδασκαλίες του Ιησού Χριστού, μπορεί να ακούγεται όταν το δεις με βαθύ και στοχαστικό τρόπο, το ίδιο ακριβώς ξεχωριστό και νέο και σε εμάς σήμερα. Ξεκινά αναγνωρίζοντας το βωμό τους στον άγνωστο Θεό, που είχε προσπεράσει πηγαίνοντας εκεί. Αυτόν τον οποίον λοιπόν λατρεύετε εν αγνία σας, αυτόν σας φανερώνω, είπε ο Παύλος. Τι εκπληκτική δήλωση! 6 αιώνες πριν από τον Ιησού, οι άνθρωποι λάτρευαν αυτόν τον άγνωστο Θεό. Όταν είπε ότι θα φανερώσει ποιος είναι αυτός ο Θεός, θα πρέπει να τράβηξε την προσοχή του ακροατηρίου του. Τους είπε για το
Θεό που δημιούργησε τον κόσμο και όλα τα πράγματα μέσα σε Αυτόν. Ότι Αυτός είναι ο Κύριος του ουρανού και της γης και δεν κατοικεί σε χεροποίητους ναούς. Αυτοί που πίστευαν στους ναούς και τους βωμούς λατρείας μπορεί να προσβλήθηκαν πολύ όταν ακούσανε τον Παύλο να κηρύττει ότι ο Θεός δεν κατοικεί σε ναούς. Ή βέβαια μπορεί να μην άρεσε σε όλους τους τεχνίτες που η επιβίωσή τους εξαρτιόταν από την δημιουργία αυτών των ναών και αγαλμάτων. Όμως συνέχισε. Ουδέ λατρεύεται ο Θεός υπόχερων ανθρώπων ως έχουν χρειαντινός, επειδή Αυτός δίδει εις πάντα ζωήν και πνοήν και τα πάντα, διότι εν αυτό ζώμεν και κινούμεθα και υπάρχομεν, καθώς και τινές των ποιητών σας είπων, διότι και γένος είμεθα τούτου. Ο Παύλος ανέβασε το επίπεδο της σύγχρονης για την εποχή σκέψης από την ειδωλολατρεία και τον υλισμό της εποχής στην ιδέα μιας καθολικής δημιουργικής δύναμης, το αόρατο πνεύμα ως δημιουργός μας, στον οποίο πραγματικά υπάρχουμε. Το πνεύμα, όπως το εννοήσε ο Παύλος, ήταν και είναι η ζωητική δύναμη που δίνει ζωή, ενέργεια και δύναμη. Έτσι και αν αναφέρθηκε στην ιδέα των δημοφιλών ποιητών ότι ζούμε και κινούμαστε και υπάρχουμε σε έναν Άγιο Δημιουργό, ο τρόπος με τον οποίο ο Παύλος θεωρούσε το Θείο Πνεύμα εντελώς ξεχωριστό από την σωματικότητα ως τον ένα και μόνο Δημιουργό, έφερε το αναπόφευκτο συμπέρασμα ότι το Πνεύμα είναι η πραγματική ουσία της ύπαρξής μας. Αυτό διέφερε πολύ από τη θεώρηση των δημοφιλών ποιητών. Το επιχείρημα του Παύλου ήταν ένα ριζοσπαστικό επιχείρημα για να κοιτάξουμε πέρα από τις 5 αισθήσεις. Τι τον ενέπνευσε να πει τέτοια πράγματα? Η ρητορική του ήταν βασισμένη στη ζωή και τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού. Ο Χριστός Ιησούς, όπως ο Παύλος αναφέρεται σε Αυτόν, ήταν αυτός που εκπλήρωσε την βιβλική προφητεία ως Μεσσίας. Ήταν αυτός που φανέρωσε πέρα από κάθε αμφισβήτηση την αληθινή ιδέα του Θεού. Ο Ιησούς καθόρισε με σαφήνεια για την ανθρωπότητα ότι ο Θεός είναι αγάπη. Φανέρωσε τη δύναμη που έχει η Θεία Αγάπη να θεραπεύει τον ανθρώπινο νου και το σώμα. Η Καινή Διαθήκη της Αγίας Γραφής περιέχει πολλές ιστορίες από αυτόπτες μάρτυρες σχετικά με τον Ιησού να θεραπεύει ασθενείς και να επαναφέρει μελαθάνατους και νεκρούς στη ζωή. Εξάγνησε τις καρδιές και τα μυαλά των αμαρτωλών, εκείνων που διαχώρισαν τον εαυτό τους από την αγνή φύση τους ως παιδιά του επουράνιου Πατέρα μας. Και αυτός ο εξαγνισμός άλλαξε τον χαρακτήρα και τις καταστροφικές συμπεριφορές τους. Αν και ο Ιησούς εκπλήρωσε τη μοναδική αποστολή του ως Μεσσίας, το μήνυμά του ήταν ότι ο Χριστός είναι η αιώνια σχέση που έχουμε όλοι
με το Θείο Πνεύμα, το Θεό. Ο Ιησούς δίδαξε και μας απέδειξε ότι ο Χριστός είναι παρόν μέσα μας παντοτινά και μέσα μας είναι επίσης και η θεραπευτική δύναμη Του. Όταν ακολουθούμε τη διδασκαλία του Ιησού, δημιουργείται μέσα μας η επιθυμία να βιώσουμε το πνεύμα του Χριστού, την ανιδιοτελή αγάπη σε σκέψη και δράση που εξέφρασε ο Ιησούς. Είναι σαφές ότι η δύναμη του Χριστού είχε μετατρέψει τον Παύλο με αυτόν ακριβώς τον τρόπο. Ο Παύλος είχε ο ίδιος αποδείξει, θεραπεύοντας ανθρώπους από αρρώστιες, την αποτελεσματικότητα της αλήθειας, την οποία έζησε και δίδαξε ο Ιησούς. Ο Παύλος ζητούσε από αυτό το κοινό να εξετάσει μια διαφορετική άποψη της πνευματικότητας μέσα από τη διδασκαλία του Ιησού. Η πνευματικότητα δεν ήταν κάτι εκκλησιαστικό. Σήμαινε και σημαίνει και σήμερα να εμψυχώνεσαι όχι από αυτό που βλέπεις με τα μάτια σου και ακούς με τα αυτιά σου. Σημαίνει να εμψυχώνεσαι από τη Θεία Αγάπη που πάντα λειτουργεί και είναι πάντα παρούσα. Αυτή η πνευματικότητα εκφράζεται με την αγνότητα, την ανιδιοτέλεια, την αγάπη, την ειλικρίνεια κλπ. Έτσι λοιπόν, δεν είναι ανέφικτο το να παρακινείται κανείς από το Θεό, αλλά όπως μας έδειξε ο Ιησούς, είναι ο πραγματικός δεσμός μας με το Θείο. Αυτή η πνευματικότητα που επιτρέπει στους οπαδούς του Ιησού να θεραπεύουν, συνεχίστηκε και μετά την επίσκεψη του Παύλου στην Αθήνα. Η δύναμη του Χριστού να θεραπεύει ασθενείς και να εξαγνίζει τους αμαρτωλούς, ακόμη και να εγείρει τους νεκρούς, εφαρμοζόταν ενεργά από τους πρώτους χριστιανούς για 300 χρόνια μετά την ανάληψη του Ιησού Χριστού. Βλέπετε, η ανάληψή Του δεν απομάκρυνε το Χριστό και τη θεραπευτική Του δύναμη από την ανθρωπότητα. Αντίθετα, τον μεγαλοποίησε μέσα μας και για εμάς. Ο Χριστός είναι η αλήθεια της σχέσης του ανθρώπου με τον Θεό ως έκφραση της ταυτότητας του Θεού. Είναι η αληθινή ιδέα του Θεού και είναι αιώνια, όπως ο ίδιος ο Θεός. Έτσι ο Χριστός είναι παγκόσμιος και αιώνιος. Τώρα, όπως και τότε, η αλήθεια για τον Θεό και τον άνθρωπο, για την οποία μίλησε ο Παύλος, είναι παρούσα για να την ακούσουμε και να την εφαρμόσουμε. Το μήνυμα και η δύναμη του Χριστού είναι παρόντα για να θεραπεύσουν κάθε έναν από εμάς σήμερα. Δεν συναντιόμαστε πλέον στην αγορά για να συζητήσουμε τις τελευταίες ειδήσεις, αλλά η πόλη μας παραμένει και σήμερα μια αγορά ιδιών. Στην πραγματικότητα, σε όλο τον κόσμο, οι άνθρωποι συνεχίζουν να ανταλλάσσουν νέες ιδέες σχετικά με κοινωνικά και περιβαλλοντικά θέματα, την πολιτική και την υγεία. Αλλά με τα πολλά προβλήματα σε όλο τον κόσμο, μπορεί να φαίνεται ότι η παλαιά αυτή ομιλία του Παύλου για την πληρότητα και δύναμη του άπειρου Θεού, του καλού και της τρυφερής φροντίδας
που ο ουράνιος Πατέρας μας δίνει στον καθένα μας, ξεχνιέται ή ακόμη και παραγωνίζεται. Ή μπορεί να φαίνεται ότι η θεραπευτική μέθοδος του Ιησού είναι σήμερα ένα μυστήριο και ανεφάρμοστη. Ίσως να πιστεύαμε και εμείς αυτό, αν δεν βλέπαμε ότι η σημασία και η δύναμη της ζωής του Χριστού Ιησού, του θεραπευτικού του έργου και της διδασκαλίας του, συνεχίζουν και σήμερα ως πρακτική μέθοδος πνευματικής ανανέωσης και φυσικής θεραπείας με τη χριστιανική επιστήμη. Η χριστιανική επιστήμη ανακαλύφθηκε από την Αμερικανίδα Mary Baker Eddy στα τέλη του 19ου αιώνα. Την κατανόησε σαν την επιστήμη ή τον καθολικό και καθολικά διαθέσιμο νόμο του χριστιανισμού, τον οποίο δίδαξε και έζησε ο Ιησούς Χριστός. Στο εγγυρίδιο της χριστιανικής επιστήμης, «Επιστήμη και υγεία με κλειδί των γραφών», έγραψε «Ο χριστιανισμός, όπως τον δίδαξε ο Ιησούς, δεν ήταν δόγμα, ούτε σύστημα ιεροτελεστιών, ούτε ένα ειδικό χάρισμα ενός Ιεχωβά που ευχαριστιέται με τους τύπους, αλλά ήταν η απόδειξη της Θείας Αγάπης που διώχνει την πλάνη και θεραπεύει τους ασθενείς, όχι απλώς εν ονόματι του Χριστού ή της αλήθειας, αλλά για να αποδείξει την αλήθεια, όπως πρέπει να συμβαίνει στους κύκλους του Θείου Φωτός. Οι διδαχές του Χριστού Ιησού ήταν ριζοσπαστικές για τους ανθρώπους της εποχής του. Ήρθε αντιμέτωπος, για παράδειγμα, με την κοινή πίστη ότι οι αρρώστιες δεν θεραπεύονται. Θεράπευσε τους αρρώστους. Το θεραπευτικό του έργο ήταν απόδειξη ότι η πεποίθηση πως η ύλη έχει ευφυΐα, ουσία και δύναμη θα μπορούσε να αμφισβητηθεί. Ακόμα και τώρα, οι διδασκαλίες του, τις οποίες η Mary Baker Eddy εννοήσε ότι συνεχίζονται μέσα στη χριστιανική επιστήμη, μας δείχνουν ότι και εμείς επίσης μπορούμε να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του για την θεραπεία. Αυτές οι διδασκαλίες μας επιτρέπουν να εξετάσουμε βαθιά σήμερα την ικανότητά μας να είμαστε ο γιατρός του εαυτού μας. Να πως η χριστιανική επιστήμη ξεχωρίζει από τα άλλα συστήματα σκέψης στα θέμα αυτό της θεραπείας των ασθενών. Η χριστιανική επιστήμη δείχνει ότι η θεραπευτική μέθοδος του Ιησού Χριστού δεν είναι ένα μυστήριο. Διδάσκει ότι η πνευματική προσέγγιση του Ιησού προς την θεραπεία είναι επιστημονικά εφαρμόσιμη και καθολικά διαθέσιμη. Η εφαρμογή της θεραπείας της χριστιανικής επιστήμης δεν περιλαμβάνει τελετές, τελετουργίες, χρήση φαρμάκων ή την πρακτική του μυστικισμού. Είναι μια πίστη με κατανόηση αυτού που είναι πάντα αληθινό και παρόν, του Θεού ως Άγιο Πνεύμα και της τέλειας ταυτότητας του ανθρώπου που πηγάζει από το Θεό, πλήρης, ισορροπημένος, ακέριος και πνευματικός. Αυτή η μέθοδος θεραπείας του Χριστού
είναι η επιρροή και η δράση του Θείου στην ανθρώπινη συνείδηση. Είναι το αποτέλεσμα της κατανόησης της αλήθειας ότι ο Πατέρας μας στον ουρανό δεν είναι πολύ μακριά, αλλά πολύ κοντά για να μας βοηθήσει. Αυτή η Θεία επιρροή ξυπνά μέσα στην καρδιά και το νου μας το πραγματικά γεγονότα της φύσης και της ύπαρξής μας. Βλέπουμε ότι είμαστε πνευματικοί και αγαπητοί, εδώ, τώρα και πάντα. Η χριστιανική επιστήμη είναι ένα καθαρά μεταφυσικό σύστημα, αλλά είναι σαφώς διαφορετική από οποιαδήποτε ανθρώπινη μεταφυσική. Η ανθρώπινη μεταφυσική βασίζεται στη χρήση του ανθρώπινου νου. Η Θεία Μεταφυσική στην χριστιανική επιστήμη βασίζεται αυστηρά στο θεϊκό μυαλό. Είναι η αξιοποίηση όχι της ανθρώπινης επίδρασης, αλλά της αλήθειας, ότι κάθε αιτία και αποτέλεσμα ανήκουν στο πνεύμα. Μέσα από την πρακτική της Θείας Μεταφυσικής αποδεικνύουμε την αληθινή μας φύση σαν παιδιά του Θεού. Ο Παύλος έγραψε στους Ρωμαίους ότι αυτό το πνεύμα συμμαρτυρεί με το πνεύμα μας, ότι είμαστε τέκνα Θεού. Και αν είμαστε τέκνα Του, είμαστε και κληρονόμοι Του, κληρονόμοι Θεού. Αυτή η δήλωση είναι κεντρική σημασίας για την πρακτική της Θείας Μεταφυσικής στην θεραπεία. Η θεραπευτική επίδραση της Θείας Μεθόδου αποδείχτηκε το φυσικό αποτέλεσμα της εφαρμογής του νόμου του Θεού. Είναι η δύναμη της μόνιμης αγάπης του Θεού για μας και θεραπεύει νου και σώμα. Για να περιγράψουμε τη μέθοδο της χριστιανικής επιστήμης, θα πρέπει να εξετάσουμε τα ίδια τα λόγια και το παράδειγμα του Ιησού. Για παράδειγμα, στην πραγματικότητα προστάζει όλους όσους πιστεύουν σε Αυτόν να θεραπεύσουν τους αρρώστους, να καθαρίσουν τους λεπρούς, να εγείρουν τους νεκρούς, να εκβάλουν τα δαιμόνια, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δώτε. Βλέπουμε ότι δεν άσκησε ούτε δίδαξε τελετουργίες για να κατορθώσει αυτά τα θεραπευτικά έργα. Δίδαξε την πνευματική επικοινωνία με το Θεό για να επιφέρει θεραπείες. Τι είναι λοιπόν κοινωνία με το Θεό, του Θείου Πνεύμα? Δεν είναι ένα μνημείο για τον Ιησού. Η κοινωνία για την οποία μιλώ δεν είναι μια τελετή με κρασί και ψωμί. Πρόκειται για τη σχέση που έχουμε όλοι με το Θεό. Σημαίνει να έχουμε το νου, τον οποίο είχε ο Χριστός Ιησούς. Η κοινωνία του Ιησού ήταν βαθιά, ειλικρινής προσευχή, όπου αναγνωρίζει κανείς την αλήθεια του Θεού και του ανθρώπου ως εικόνα και ομοίωση του Θεού, ελεύθερη από την αμαρτία και την ασθένεια. Και αυτή η κοινωνία με τον Θεό του έδωσε τη δυνατότητα να θεραπεύει. Ο Ιησούς κατάλαβε ότι είχαν αποκαλύψει ακόμα και στις πρώτες γραφές οι προφήτες, ότι ο Θεός θα πρέπει να αποδειχθεί ότι είναι ο άρχοντας του ουρανού και
της γης. Ότι η αληθινή κατανόηση του Θεού και της δημιουργίας Του πρέπει να έχει αντίκτυπο στην ανθρώπινη εμπειρία. Στην πραγματικότητα, η προσευχή που ο Ιησούς έδωσε σε όλο τον κόσμο περιλαμβάνει «Γενεθήτω το θέλημά σου στην γη, όπως και στον ουρανό». Η πνευματική κοινωνία είναι η βαθιά επιθυμία να γνωρίσεις την αλήθεια του Θεού και της δημιουργίας Του. Κοινωνία σημαίνει να βιώνουμε την αληθινή μας φύση σαν υιοί και κόρες του Θεού. Απαιτεί να ακολουθούμε το παράδειγμα του Ιησού όσον αφορά την αγάπη για τον Θεό και των πλησίων μας. Αυτό είναι το πνεύμα της αληθινής κοινωνίας με τον Πατέρα μας στον ουρανό, με την οποία αποκτούμε και εμείς επίσης την δυνατότητα να θεραπεύσουμε. Να λοιπόν το ερώτημα που θα ήθελα να σκεφτείτε. Εάν η θεραπευτική μέθοδος του Ιησού είναι καθαρά πνευματική, τότε μπορεί ο καθένας μας να είναι γιατρός του εαυτού του? Η Mary Baker Eddy, που ανακάλυψε και ήρθισε τη χριστιανική επιστήμη, απαντάει ναι. Έγραψε «Όταν όλος ο κόσμος καταλάβει την επιστήμη του είναι, κάθε άνθρωπος θα γιατρεύεται μόνος του και η αλήθεια θα είναι η παγκόσμια πανάκια». Επιστρέφουμε για μια ακόμη φορά στη σημασία που έχει να γνωρίσεις, να καταλαβαίνεις το Θεό, στον οποίο ζούμε και κινούμαστε και υπάρχουμε. Είναι μια ριζοσπαστική προσέγγιση. Απαιτεί μια πνευματική στροφή. Αξιοποιεί τη δύναμη του πνεύματος αντί για υλικά μέσα, τη Θεία Νοημοσύνη που ξεπερνά την άγνοια και τη Θεία Αγάπη που κατακτά το φόβο. Τι ήταν αυτό που επέτρεψε σε αυτή την γυναίκα, την κυρία Έντι, να ανακαλύψει τις θείους νόμους του Θεού και τη δύναμη του Χριστού? Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό ήταν η συνεπής εμπιστοσύνη της και αγάπη προς το Θεό. Είχε δεσμευτεί να ακολουθεί τη διδασκαλία του Ιησού ακόμη και όταν ήταν ένα νεαρό κορίτσι. Η αγάπη, ο σεβασμός και η αφοσίωσή της προς την Αγία Γραφή ήταν στο επίκεντρο της πρωταρχικής χριστιανικής πίστης της. Η βαθιά επιθυμία της να καταλάβει τι είχε διδάξει και ασκήσεις ο Ιησούς την οδήγησε να αναζητήσει την απάντηση στο ερώτημα γιατί η χριστοθεραπεία δεν είχε εφαρμοστεί στην πράξη όπως είχε γίνει στις πρώτες ημέρες του χριστιανισμού. Είχε γνωρίσει το Θεό της βίβλου καθ' όλη την διάρκεια της παιδικής της ηλικίας και λαχταρούσε να τον βρει με τους πρακτικούς τρόπους που αυτός περιγράφεται στην Αγία Γραφή, σαν πατέρας, δημιουργός, θεραπευτής, λυτρωτής, ο Θεός που είναι αγάπη. Πέρασε πολλά χρόνια αναζητώντας μέσα στο χριστιανισμό την πρακτική μιας επιστημονικής αξιόπιστης θεραπείας όπως την δίδαξε ο Ιησούς. Μέσα στην αναζήτησή της δοκίμασε ιατρικά πειράματα, ανάμεσα σε άλλα και την χρήση της ομοιοπαθητικής. Αυτές οι εμπειρίες την έκαναν να αμφισβητήσει την χρήση των υλικών μεθόδων σαν θεραπεία. Αλλά
όλα αυτά τα πειραματικά χρόνια συνέχισε τη μελέτη της Αγίας Γραφής. Οι προσευχές της στο Θεό την βοήθησαν να προοδέψει. Μέσα στη σκέψη και την πρακτική της μεγάλωνε η συνειδητοποίηση ότι το σώμα ανταποκρίνεται στη σκέψη και ότι μόνο ο Θείος Νους θεραπεύει. Σε μια συνέντευξη στο New York Herald τη ρωτήσανε γιατί η χριστιανική επιστήμη δεν χρησιμοποιεί φάρμακα. Εκείνη απάντησε «Ήμουν ένα ασθενικό παιδί. Μου δίνανε φάρμακα μέχρι ότι δεν είχαν καμία επίδραση πάνω μου. Οι γιατροί είπαν ότι θα ζούσα αν τα φάρμακα κατάφερναν να δράσουν πάνω μου. Στην συνέχεια, η ομοιοπαθητική με επισκέφτηκε σαν ευλογημένη ανακούφιση, αλλά διαπίστωσα ότι όταν χορήγησα συνταγή για χάπια, χωρίς φαρμακευτικές ουσίες, ενήργησαν ακριβώς το ίδιο και θεράπευσαν τους αρρώστους. Πώς θα μπορούσα να πιστεύω στην επιστήμη των φαρμάκων? Η κυρία Έντι ήταν καλά εξοικειωμένη με την δήλωση του Χριστού Ιησού ότι αν ακολουθήσουμε τις διδασκαλίες και το παράδειγμα του, θα κάνουμε μεγαλύτερα έργα από τι έκανε αυτός. Ο Ιησούς είπε «Αληθώς, αληθώς σας λέγω, όστις πιστεύει εις εμέ, τα έργα τα οποία κάνω και εκείνος θέλει κάνει». Το είδε αυτό σαν τη Θεία εντολή προς τον καθένα μας για να θεραπεύουμε τους αρρώστους. Το να πιστεύει κανείς εδώ δεν είναι μια τυφλή πίστη στο Θεό. Δεν είναι το να εναποθέτει την πίστη του σε έναν άγνωστο Θεό, του οποίου η βούληση θα μπορούσε ίσως και να μην έχει ένα καλό αποτέλεσμα. Σύμφωνα με τον Ιησού, το θέλημα του Θεού είναι πάντα να θεραπεύει και να ευλογεί. Τα θεραπευτικά έργα του το αποδεικνύουν αυτό. Πίστη στον Ιησού Χριστό σημαίνει να κατανοήσουμε το σκοπό του, το παράδειγμά του και τη διδασκαλία του αρκετά ώστε να τον ακολουθήσουμε στα δικά μας θεραπευτικά έργα, που είναι αποτέλεσμα της δύναμης του Θεού μέσα μας. Αυτή η δήλωση του Ιησού όθησε την κυρία Έντι στην αναζήτησή της για την θεϊκή θεραπευτική μέθοδο που μας ζητά να χρησιμοποιήσουμε ο Ιησούς. Μέσα από τη συνεχή μελέτη και εφαρμογή των διδασκαλιών του, άρχισε να διακρίνει την έμφυτη πραγματικότητα της πνευματικής ζωής και νοημοσύνης. Κατάλαβε ότι επειδή ο Θεός είναι πνεύμα, η θεραπευτική του δύναμη πρέπει να είναι πνευματική. Ο νόμος του Θεού, το πνεύμα, είναι εντελώς αντίθετος με την άποψη ότι υπάρχει ζωή και νοημοσύνη στην ύλη. Αναγνώρισε ότι είχε ανακαλύψει το χριστιανισμό του Χριστού και την εξουσία του να θεραπεύει, που λειτουργεί πάντα. Αυτό το είδε σαν θεία αποκάλυψη και ότι ήταν αποστολή της να τη μοιραστεί με τον κόσμο. Έγραψε «Κατά τα τέλη του 19ου αιώνα, απόδειξα τους θείους κανόνες της χριστιανικής επιστήμης. Υποβλήθηκαν σ' όσο το δυνατό μεγαλύτερη δοκιμή και παντού όπου εφαρμόστηκαν τίμια σε περιπτώσεις που η απόδειξη ήταν ανθρωπίνως δυνατή, η επιστήμη αυτή έδειξε
ότι η αλήθεια δεν είχε χάσει τίποτε από τη θεία και θεραπευτική της αποτελεσματικότητα, έτσι και αν είχαν περάσει αιώνες αφότου ο Ιησούς εφάρμοσε τους κανόνες αυτούς στους λόφους της Ιουδαίας και στις κοιλάδες της Γαλιλαίας. Όπως και η δική της θεραπεία από πολύ σοβαρούς τραυματισμούς που οφείλονταν σε ατύχημα μέσα από τη δύναμη του Χριστού, ορισμένες από αυτές τις πρακτικές δοκιμές της χριστιανικής επιστήμης ήταν όταν θεράπευσε ανθρώπους από καρκίνο, κόφωση, φυματίωση, ρευματισμούς, διφτερίτιδα, παράλυση, πέτρες στη χολή, ανηθικότητα, καρδιακές παθήσεις και ψυχικές ασθένειες, για να αναφέρουμε μόνο μερικές. Δίδαξε και άλλους να θεραπεύουν μέσα από αυτό το θεϊκό μεταφυσικό σύστημα θεραπείας, την ίδια μέθοδο που εφάρμοσε και δίδαξε ο Ιησούς Χριστός. Η χριστιανική επιστήμη δείχνει ότι, όπως ανακάλυψε η κυρία Έντι, το να ακολουθείς τον Ιησού Χριστό με τον πιο πρακτικό τρόπο σημαίνει να θεραπεύεις τους αρρώστους. Αυτό το μεταφυσικό σύστημα θεραπείας δεν είναι μια θεραπεία με τον ανθρώπινο νου. Δεν είναι η πρακτική της δύναμης της ανθρώπινης θέλησης, η θεραπεία μέσω της πίστης. Βασίζεται σε μια πρακτική κατανόηση του νόμου του Θεού, του Θείου Νου, ο οποίος είναι ο μόνος θεραπευτής. Στο πλαίσιο της παγκόσμιας κοινότητας των μελών της Εκκλησίας της Χριστιανικής Επιστήμης, την οποία ίδρυσε, η Mary Baker Eddy περιέλαβε την πρόβλεψη για θεραπευτές πλήρους απασχόλησης για το κοινό. Γνωστοί ως πρακτισιονέρ της Χριστιανικής Επιστήμης, συνεχίζουν να ασκούν αυτή την εφαρμόσιμη θεραπευτική δύναμη του Θεού. Αλλά κάθε μέλος, από την αγάπη του για τον Θεό και τους γείτονές του, συνεισφέρει τις βαδιές προσευχές του προς τον κόσμο και για τον κόσμο. Και κάθε μέλος εργάζεται για να εμφανίσει τον Χριστό στην ζωή του περισσότερο. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας ένα τέτοιο ακριβώς παράδειγμα. Η εμπειρία αυτού του ατόμου μας δείχνει πώς να είμαστε ο δικός μας γιατρός με βάση την πρακτική της επιστήμης του χριστιανισμού. Πριν λίγο καιρό, μια Αθηναία με έκανε μέτοχο σε αυτή την θεραπευτική εμπειρία που είχε μέσα από τη δικιά της εφαρμογή της χριστιανικής επιστήμης. Έχω την άδειά της να την μοιραστώ και εγώ μαζί σας. Η εμπειρία της δείχνει ότι με τη θεραπευτική μέθοδο του Ιησού Χριστού μπορούμε να είμαστε ο γιατρός του εαυτού μας. Κάποια στιγμή, στη μέση της νύχτας, η γυναίκα ξύπνησε από βαθύ ύπνο με ένα φρικτό πόνο κατά μήκος ολόκληρου του αριστερού της ποδιού. Ο πόνος ήταν εξοντωτικός. Πέρασε από το μυαλό της ότι ίσως να χρειαζόταν να πάει στο γιατρό λόγω της σοβαρότητάς του. Προσπάθησε να γυρίσει και να βρει μια λιγότερο οδυνηρή θέση, αλλά δεν υπήρχε καμιά. Πετάχτηκε από το κρεβάτι και στάθηκε εκεί στο σκοτάδι, κρατώντας την άκρη του κρεβατιού με το αριστερό πόδι λυγισμένο, γιατί δεν μπορούσε να το ισιώσει. Θυμόταν ότι στεκόταν εκεί στο σκοτάδι, εκτιμώντας τα γρήγορα την κατάσταση,
πονούσε τρομερά. Έπρεπε να κοιμηθεί και να ξεκουραστεί για την επόμενη μέρα. Δεν ήθελα να ενοχλήσει κανέναν εκείνη την ώρα. Σκεφτόταν ποιος θα ήταν σε θέση να της πει τι να κάνει για τον πόνο ή να την πάει στο γιατρό ή στο νοσοκομείο πρωί-πρωί. Αλλά ανταυτού αποφάσισε με σταθερότητα να στηριχθεί σε μια διαφορετική μέθοδο βοήθειας. Ήταν απολύτως σίγουρη ότι θα μπορούσε να βρει ανακούφιση και να αποκαταστήσει την αρμονία στο σώμα της, βασιζόμενη μόνο στην θεραπευτική δύναμη του Θεού. Γιατί λοιπόν θα στρεφόταν αποκλειστικά στη χρήση των πνευματικών μέσων για θεραπεία? Επιτρέψτε μου να πάω λίγο πίσω. Όπως ανέφερα, αυτή η γυναίκα είναι χριστιανή επιστήμονας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα μπορούσε να αναζητήσει γιατρική βοήθεια, κάτι το οποίο είναι προσωπική απόφαση του κάθε μέλος της Εκκλησίας. Αλλά ο λόγος για τον οποίο οι χριστιανοί επιστήμονες στρέφονται προς τον Θεό και μόνο για θεραπεία, είναι γιατί έχουν βρει ότι αυτό είναι αποτελεσματικό και για πάνω από 140 χρόνια τώρα. Γι' αυτήν, το να χρησιμοποιήσει την θεραπευτική μέθοδο της χριστιανικής επιστήμης ήταν το φυσικό αποτέλεσμα των δικών της προηγουμένων εμπειριών επιτυχούς θεραπείας. Η γυναίκα αυτή κατάλαβε ότι η στήριξη στον Θεό σημαίνει να εφαρμόσει ενεργά τον Θείο Νόμο στην κατάστασή της. Αυτό σήμαινε να μην αλλοιώσει τις θεραπευτικές της προσπάθειες συμπεριλαμβάνοντας την χρήση ενός αντίθετου συστήματος ανάμεσα σε άλλα και οποιασδήποτε υλικές θεραπευτικές προσεγγίσεις. Το πνεύμα και οι οποιασδήποτε ανθρώπινες ή υλικές μέθοδοι θεραπείας προέρχονται από εντελώς αντίθετους χώρους. Η ιατρική προσέγγιση βασίζεται στην φυσιολογία, στην ζωντανή εφηγή ύλη. Η προσέγγιση της χριστιανικής επιστήμης βασίζεται στο ότι ο Θεός, το πνεύμα, είναι η μόνη ζωή και νοημοσύνη. Γι' αυτό δεν βοηθάει να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε πνευματικά και υλικά μέσα μαζί για την θεραπεία. Αυτή η γυναίκα είπε ότι ήξερε ότι ο Θεός ήταν ο μόνος θεραπευτής και παρέμεινε σε αυτό το πιστεύω. Δεν προσπαθούσε να ασκήσει την ανθρώπινη δύναμη της θελήσεως πάνω στην ύλη. Δεν αξιολόγησε την κατάσταση μόνο με βάση τι έβλεπε και ένιωθε σε αυτήν την περίπτωση ένα πόδι που πονούσε τρομερά και δεν μπορούσε να κινηθεί κανονικά. Ως χριστιανός επιστήμονας αξιολόγησε την κατάστασή της από την βάση αυτής της πνευματικής άποψης, ότι ο Θεός, για τον οποίον κήρυξε ο Παύλος στον Άριο Πάγο, είναι ο μόνος δημιουργός, είναι το Άγιο Πνεύμα στο οποίο ζει και κινείται και υπάρχει. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω τη διαφορά ανάμεσα στην θεώρηση της κατάστασης σαν απλώς ένα πρόβλημα που απαιτεί τη φυσική θεραπεία και αυτή τη θεϊκά μεταφυσική προσέγγιση. Αλλά πρώτα, επιτρέψτε μου να δώσω τον ορισμό της θείας μεταφυσικής σαν κάτι που έχει να κάνει με το Θεό και την ουσία και τις ιδιότητες του.
Διδάσκει για την καλοσύνη του Θεού. Είναι η αξιοποίηση της Θείας Αρχής του Θεού και ο νόμος της είναι να χρησιμοποιούμε τη θεϊκή δύναμη. Από τον ορισμό αυτό βλέπουμε ότι η εφαρμογή της χριστιανικής επιστήμης ερευνά βαθιά την πανταχού παρουσία του Θεού, όχι το σώμα, για την υγεία μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι αγνοείς το σώμα και την ανθρώπινη ανάγκη για υγεία. Σημαίνει κατανόηση του ότι πραγματικά χρειάζεται προσαρμογή, η σκέψη. Τίποτα δεν το κάνει αυτό σαφέστερο από τι βλέπουμε εδώ στο βιβλίο «Επιστήμη και Υγεία». Έγραψε: «Ο υλιστής γιατρός θεωρεί την ύλη και εχθρό του και φάρμακό του. Λέει ότι η αρρώστια χειροτερεύει ή καλυτερεύει ανάλογα με το τεκμήριο που παρουσιάζει η ύλη. Ο μεταφυσικός, που βασίζει τις ενέργειές του στο νου και εννοεί το νου σαν συνώνυμο του Θεού, ανεξάρτητα από την ύλη και θεωρεί την αλήθεια και την αρμονία του είναι υπέρτερες από την πλάνη και την δυσαρμονία, δεν εξασθενίζει τον εαυτό του, αλλά τον δυναμώνει για να αντιμετωπίσει την πάθηση και δυναμώνει ανάλογα και τον άρρωστό του με το τονωτικό του θάρρους και της συνειδητής δύναμης. Τόσο η επιστήμη όσο και η συνείδηση εργάζονται τώρα στην οικονομία του είναι, σύμφωνα με τον νόμο του νου, που τελικά επιβάλλει την απόλυτη υπεροχή του. Είναι αυτός ο νόμος του Θείου Νου, που ενεργεί μέσα στην ανθρώπινη συνείδηση, που μας ελευθερώνει από το φόβο και τις επακόλουθες συνέπειες της νόσου. Αυτή η γυναίκα στηριζόταν στο γεγονός ότι σαν παιδί του Θεού κατέχει την αγάπη του Θεού πάντοτε και σε όλες τις περιστάσεις. Είχε την πίστη ότι η δύναμη του Θεού, το πνεύμα, είναι ανώτερη από τον πόνο και την δυστυχία. Με αυτή την αλήθεια κατάλαβε ότι δεν ήταν εξαρτημένη από μια φυσική δομή για την υγεία της. Ήξερε ότι ήταν και πάντα είναι εξαρτημένη από το Θεό, τη Θεία Ζωή που συντηρεί τα πάντα και μέσα στον οποίο υπάρχει. Συνειδητοποίησε ότι η σχέση της με τον Θεό, σαν αγνό και αγαπημένο του παιδί, δεν θα μπορούσε ποτέ να διαφθαρεί ή να καταστραφεί. Το γεγονός αυτό βασίζεται σε ό,τι αναφέρεται με σαφήνεια στο πρώτο κεφάλαιο της Γέννησης. Ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο κατ' εικόνα και ομοίωσή του. Άρσεν και φίλοι επίσεν αυτούς. Η Αγία Γραφή επίσης λέει ότι ο Θεός αναγνώρισε πως ο τι δημιούργησε ήταν καλό. Και ο Θεός είδε κάθε τι που είχε κάνει και ιδού ήταν πολύ καλό. Πώς θα μπορούσαν τα παιδιά του Θεού να είναι επιρρεπή σε κάτι που αυτός ποτέ δεν δημιούργησε, όπως πόνο, τραυματισμό και ασθένεια? Όταν το κατάλαβε αυτό, ακόμη και σε έναν βαθμό, απέκτησε το θάρρος και την αποφασιστικότητα να απευθυνθεί αποκλειστικά και μόνο στον πάντα παρόντα Θεό, τη Θεία Αγάπη ως θεραπευτή της. Κατάλαβε την πίστη στην δύναμη της πάντα παρούσας χάρις της αγάπης και αυτό έδιωξε κάθε φόβο που μπορεί να είχε.
η Αγία Γραφή έχει αυτή τη σημαντική αλήθεια για εμάς. Η τέλεια αγάπη έξω διώκει τον φόβο. Υποκινούνταν όχι από φόβο, αλλά από την αγάπη του Θεού για αυτήν. Αυτό είναι αληθινή πνευματικότητα. Αισθάνθηκε τότε αρκετά ήρεμη, ώστε να ξαπλώσει και πάλι και να βρει μια άνετη θέση για να μπορέσει να προσευχηθεί. Τι σημαίνει προσευχή στη χριστιανική επιστήμη? Επιτρέψτε μου να εξηγήσω λίγο για την προσευχή. Για να το κάνω αυτό, είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσω κάποιες εσφαλμένες αντιλήψεις σχετικά με την προσευχή. Πρώτα απ' όλα, δεν είμαστε παγιδευμένες στην ύλη ψυχές, που πρέπει με κάποιο τρόπο να βρούμε μια διέξοδο από την ύλη για να βρούμε το πνεύμα, το Θεό. Όπως δήλωσε ο Παύλος, σε Αυτόν ζούμε και κινούμαστε και υπάρχουμε. Δεν προσευχόμαστε λοιπόν με την ιδέα να βγούμε από την ύλη για να πετύχουμε τη θεραπεία. Αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα ότι σαν παιδιά του Θεού είμαστε ήδη πνευματικοί και ποτέ δεν μπορούμε να διαχωριστούμε από τον Πατέρα μας, το μόνο δημιουργό, το Πνεύμα. Αυτό που κάνει η προσευχή είναι ότι εξαγνίζει τη σκέψη. Με τον τρόπο αυτό, οι προσευχές μας προς τον Πατέρα μας δεν καλύπτουν, αλλά αποκαλύπτουν το ότι είμαστε αχώριστοι από τον Θεό. Μια και το σώμα είναι υλοποιημένη σκέψη, είναι ο εξαγνισμός αυτός που φέρνει τις αλλαγές στο σώμα μας. Αυτό το είδος της προσευχής είναι η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, του Παράκλητου. Είναι η ενέργεια της αγάπης μέσα μας. Λειτουργεί μέσα τις καρδιές και το νου μας και δείχνει την αιώνια αγάπη του Θεού για μας. Η έμπνευση του Πνεύματος μέσα στις προσευχές μας αποκαλύπτει απτά τη Θεία Δύναμη και χάρη στην ανθρώπινη συνείδηση. Με αυτόν τον τρόπο, το Άγιο Πνεύμα που μας δείχνει την αλήθεια του Θεού και της έκφρασής του ανθρώπου, φέρνει την θεραπεία που έχουμε ανάγκη σε κάθε μέρος της ζωής μας. Βλέπετε, η επιθυμία του Θεού είναι να Τον γνωρίσουν, να Τον δουν, να Τον αισθανθούν, να Τον βιώσουν και να Τον φανερώσουν οι άνθρωποι. Αυτό το υπογράμμισε ο προφήτης Ιερεμίας. Όλοι θα με γνωρίσουν, από τον μικρότερο, από αυτούς μέχρι τον μεγαλύτερο, λέγει ο Κύριος. Η προσευχή είναι ένας από τους τρόπους με τους οποίους βλέπουμε να πραγματοποιείται αυτό. Μας εμπνέει να δούμε την αληθινή φύση του Θεού, τη μόνη δύναμη. Η θεραπεία των ασθενών είναι ένας τρόπος να κατανοήσουμε το Θεό σαν τη μόνη δύναμη. Η προσευχή αποκαλύπτει την αιώνια αποστολή του Χριστού μέσα μας, την απόλυτη αφύπνιση στην παντοτινή σύνδεσή μας με το Θεό. Αυτό το είδος της θεραπευτικής προσευχής είναι πνευματική κοινωνία με το ένα θείο εγώ, το Θεό. Απαιτεί μια ανυψωμένη σκέψη και απουσία από το σώμα, αλλά όχι ως μια μυστικιστική εμπειρία. Η κυρία Έντι δίνει το βαθύ νόημα και τη θεραπευτική πρακτικότητα της διδασκαλίας του Παύλου να αποδημήσομεν από του σώματος
και να ενδυμήσομεν προς τον Κύριον, όταν μίλησε στους Κορινθίους. Το βιβλίο «Επιστήμη και Υγεία» λέει να ενδυμόμεν προς τον Κύριον θα πει να έχουμε όχι απλώς συναισθηματική έκσταση ή πίστη, αλλά την πραγματική απόδειξη και κατανόηση της ζωής, όπως αποκαλύπτεται στην χριστιανική επιστήμη. Να είμαστε με τον Κύριον θα πει να υπακούμε στον νόμο του Θεού, να κυβερνόμαστε απόλυτα από τη Θεία Αγάπη, από το Πνεύμα, όχι από την ύλη. Αυτό είναι που εννοούσε αυτή η γυναίκα λέγοντας προσευχή. Έστρεφε νοητικά τη σκέψη της μακριά από την ιδέα ότι η φυσική ουσία ήταν η ταυτότητά της. Η επιθυμία της ήταν να αποκτήσει αληθινές άποψεις για τον άνθρωπο σαν τον άμεσο αποδέκτη και ταυτόχρονα την έκφραση της Θείας Αγάπης. Αφού προσευχήθηκε, ξάπλωσε και προς έκπληξή της βρήκε μια άνετη θέση όπου θα μπορούσε να ισιώσει λίγο το πόδι της. Μετά ξημέρωσε. Δεν θυμάται τίποτα ανάμεσα στην ώρα που ξάπλωσε και ξύπνησε. Σηκώθηκε από το κρεβάτι χωρίς κανένα πόνο και μπορούσε να περπατήσει με ευκολία. Το πόδι της δεν την ενόχλησε ούτε εκείνη την ημέρα, ούτε οποιαδήποτε άλλη. Ήξερε ότι ήταν η απόλυτη βεβαιότητά της στην θεραπευτική δύναμη της Θείας Αλήθειας, ζωής και αγάπης που οδήγησαν σε αυτή την άμεση θεραπεία. Δεν χρειαζόταν να πάει στο γιατρό, είχε θεραπευτεί. Αργότερα εκείνη την ημέρα, όταν ξανασκέφτηκε την εμπειρία της, μου είπε ότι άνοιξε τυχαία το βιβλίο «Επιστήμη και Υγεία». Διάβασε αυτά τα λόγια. Πρέπει να επιμείνεις στεναρά στο μεγάλο γεγονός που καλύπτει τα πάντα, ότι ο Θεός, το Πνεύμα, είναι το παν και ότι δεν υπάρχει τίποτε άλλο εκτός από Αυτόν. Δεν υπάρχει αρρώστια. Αυτή η γυναίκα είχε αποδείξει ότι η διδασκαλία και η δύναμη του Χριστού Ιησού δεν μας έχουν εγκαταλείψει, αλλά είναι αποτελεσματικές και σήμερα. Έγινε ιατρός του εαυτού της μέσα από την κατανόηση της δύναμης, της αλήθειας και της αγάπης. Μήπως ο Ιησούς δεν λέει σε όλους μας ότι θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει? Μπορώ να σας δώσω πολλά άλλα παραδείγματα για το πώς η εφαρμογή της χριστιανικής επιστήμης μας δίνει την δυνατότητα να γίνουμε ο γιατρός του εαυτού μας. Αλλά θα ήθελα να προσθέσω ένα μόνο ακόμη στην συζήτησή μας. Πρόσφατα άρχισα να έχω μια σοβαρή αλλεργική αντίδραση. Αυτό ονομάζεται αναφυλαξία και είναι μια ξαφνική και σοβαρή αλλεργική αντίδραση που εμφανίζεται μέσα σε λίγα λεπτά από την έκθεση σε κάποιο αλλεργιογόνο. Είναι γνωστό ότι απαιτείται άμεση ιατρική βοήθεια για αυτή τη κατάσταση. Χωρίς θεραπεία, η αναφυλαξία μπορεί να χειροτερέψει πολύ γρήγορα και να οδηγήσει σε θάνατο μέσα σε 15 λεπτά. Ήρθα σε επαφή με κάτι που θεωρείται ότι είναι αλλεργιογόνο. Ολόκληρη το πρόσωπό μου πρίστηκε μέσα σε λίγα λεπτά και τα μάτια μου έκλεισαν από το πρίξιμο. Εκτός από τον αφόρητο κνισμό, τον πόνο και την δυσφορία,
Ο λαιμός μου άρχισε να κλείνει από το πρίξιμο με ανησυχητικό ρυθμό και συνειδητοποίησα ότι μέσα σε λίγα λεπτά δεν ήμουν πλέον σε θέση να αναπνεύσω. Η ιδέα του θανάτου φαινόταν ότι ήταν πλέον μια πολύ ρεαλιστική πιθανότητα για μένα. Αλλά σαν χριστιανή επιστήμον, γνώρισα ότι μπορούσα να προσευχηθώ εκείνη ακριβώς τη στιγμή και να βρω την άμεση ανακούφιση που χρειαζόμουν. Προσευχήθηκα νοερά στον Θεό για να κατανοήσω καλύτερα τι σημαίνει ότι ο Θεός είναι Θεία Αγάπη. Συνειδητοποίησα ότι η αγάπη είναι άπειρη, φροντίζοντας πάντα τη δημιουργία Του. Κατάλαβα ότι ο Θεός είναι πνεύμα, ο δημιουργός, όπως μας είπε ο Απόστολος Παύλος εδώ στην Αθήνα, στον οποίο ζούμε και κινούμαστε και υπάρχουμε. Έτσι αμέσως ήξερε ότι αφού ο Θεός είναι πνεύμα, οποιαδήποτε υλική αντίδραση δεν έχει δύναμη, γιατί ο Θεός είναι η μόνη δύναμη. Μου ήλθε μια παράλογη ιδέα. Μια παράλογη ιδέα γεννήθηκε στο μυαλό μου ότι ο Θεός θα έπρεπε σε κάτι να με βλάψει και ενδεχομένως να με σκοτώσει. Πέρασα τα επόμενα λίγα λεπτά σκεπτόμενοι ήρεμα το γεγονός ότι η Θεία Αγάπη κατέχει την ύπαρξή μου και φροντίζει να λειτουργώ ως το αγαπημένο παιδί του Θεού. Μόλις ένιωσα την έμπνευση αυτών των αληθιών, το σώμα μου σταμάτησε εντελώς να αντιδρά σε ό,τι ήταν το δηλητήριο και ένιωσα εντελώς ελεύθερη μέσα σε εκείνα τα 15 λεπτά, τα οποία υποτίθεται ότι ήταν θανατηφόρα για μένα. Θυμήθηκα αυτή την πρόταση από το Επιστημική Αγία. Η χριστιανική επιστήμη επηρεάζει ολόκληρη τη σωματικότητα, δηλαδή το νου και το σώμα, και αποδείχνει ότι η ζωή είναι συνεχής και αρμονική. Η επιστήμη και εξουδετερώνει την πλάνη και την εξαλείφει. Η ανθρωπότητα έχει βελτιωθεί εξαιτίας της πνευματικής και βαθιάς αυτής παθολογίας. Είδα στα σίγουρα ότι το να γίνω γιατρός του εαυτού μου μέσα από τη δύναμη του Χριστού είναι αποτελεσματικό. Είναι πολύ σημαντικό για τις προσπάθειες που κάνουμε για να θεραπεύτουμε να απαλλαγούμε από κάθε αίσθηση μυστηρίου για το Θεό ή τη θεραπευτική μέθοδο του Χριστού. Δεν υπάρχει μυστήριο στην θεραπευτική δύναμη του αιώνιου Χριστού. Ο Ιησούς δεν έκρυψε, αλλά αποκάλυψε την αληθινή ιδέα του ανθρώπου ως αντανάκλαση, έκφραση του Θεού. Ολόκληρη η ζωή του Ιησού μας αποκαλύπτει ότι είναι δυνατό να κατανοήσουμε και να αποδείξουμε τη θεϊκή πραγματικότητα και θεραπευτική δύναμή του. Οι οδηγίες του απαιτούν να το αποδείξουμε. Δεν μπορούν λοιπόν να μας διαφύγουν τα θεία μέσα για την θεραπεία. Ο Ιησούς μας έδειξε ότι ο Θεός είναι μέσα στις δυνατότητες της συνείδησής μας. Αυτός είναι ο Θεός που μας γνώρισε ο Ιησούς και είναι ο ίδιος ο Θεός για τον οποίο μίλησε ο Παύλος εδώ στην Αθήνα. Όπως διασκήσαμε την αγορά σήμερα, είδαμε βαθύτερα αυτό που κήρυξε ο Παύλος. Μπορούμε να κατανοήσουμε την πρακτικότητα του μηνύματος του Παύλου για τον Ιησού Χριστό και για την σχέση μας
με τον επουράνιο Πατέρα μας. Μπορούμε να δούμε ότι η χριστιανική επιστήμη είναι το πνευματικά αγνό θεραπευτικό σύστημα του Χριστού. Το μήνυμα αυτό ισχύει και για μας σήμερα. Πράγματι, είναι σημαντικό για εμάς, τις οικογένειές μας, αυτή την πόλη, για τον κόσμο, να αφιερώσουμε τη ζωή μας στην απόδειξη αυτής της θεραπευτικής δύναμης. Αυτή είναι η αλήθεια που είναι φανερή, σαφής και εφικτή στον καθένα για να την καταλάβει και να την αποδείξει. Ευχαριστώ.